όχι. Θα αφήσουμε τις βαλίτσες μας στην υποδοχή γιατί πρέπει να κάνουμε check-out και θα πάμε μια γρήγορη βόλτα αφού σε λίγες ώρες πρέπει να πάρουμε το τρένο για Βιέννη. Sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things. What are you doing? In my head I paint a picture. Πάμε να πάρουμε τις βαλίτσες μας και θα κατευθυνθούμε προς το train station. Stop making a fool out of me. Why won't you come on over, Valerie? Είμαστε στο ξενοδοχείο μας στη Βιέννη και θα σας κάνω ένα small room tour. Αυτό είναι το σαλονάκι μας και αυτές τις πολυθρόνες τις λατρεύω. Θα σας δείξω και τη λεπτομέρεια από πίσω. Love it. Εκεί έχει workstation. Hi. Το mini bar εδώ. Ουπ. Hi. Το κρεβάτι και εδώ είναι το μπάνιο. Σας δείξω και τη θέα. Love it. Πάμε. Let's go. Let's go. Anyway. Θα βρω χαρτί με τα... Μουσεία. Εξερευνάμε το ξενοδοχείο. Α, το Zimmer τι σημαίνει? Room. Το Zimmer. Room. Α, στα... Πάμε βόλτα. Ούψ. Βάζω μισό. Why won't you come on over, Valerie? Ba-ba-da-ba, ba-ba-da-ba, Valerie. Why won't you come on over, Valerie? Ba-ba-da-ba, ba-ba-da-ba, Valerie. Valerie. Έχουμε επιστρέψει στο δωμάτιο. Εγώ απολαμβάνω τη θέα και κάπου εδώ λέω να σας αφήσω.
Μείνετε συντονισμένοι για το αυριανό βίντεο στο οποίο θα δούμε καλύτερα τη Βιέννη. Σε επόμενα βίντεο θα επιστρέψουμε και στη Βουδαπέστη, οπότε αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe για να μην χάσετε τα επόμενα. Bye!